και συμβουλίε μου τα δικαιώματά σου. Εκολύθη το εδάφι ψυχή μου, ζήσον με κατά των λόγων σου. Τα σοδούς μου εξήγηλα και επίκουσάς μου, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Οδών δικαιωμάτων σου συνετισών με και αδολεσχήσου εν της θαυμασίης σου. Ενίσταξεν η ψυχή μου από ακηδίας, βεβαίωσόν με εν της λόγης σου. Οδών αδικίας απόστησον απ' εμού και τον νόμο σου ελέησόν με. Οδών αληθείας ηρετισάμην και τα κρίματά σου καπελαθόμην. Εκολύθην τις μαρτυρίες σου, Κύριε, μη με κατεσχύνεις. Οδών εντολών σου έδραμον όταν επλάτινα στην καρδίαν μου. Νομοθέτησόν με, Κύριε, την οδόν των δικαιωμάτων σου και εξζητήσω αυτήν διαπαντός. Συνέτησόν με και εξερευνήσω τον νόμο σου και φυλάξω αυτόν εν όλη η καρδία μου. Οδήγησόν με εν τη τρίβο των εντολών σου ότι αυτή η θέλησα. Κλείνω την καρδία μου στα μαρτύριά σου και μη εις πλεονεξίαν. Απόστρεψον τους οφθαλμούς μου του μη ειδήν ματαιότητα, εν τη οδό σου ζήσον με. Στήσον το δούλο σου το λόγιόν σου εις των φόβων σου. Περίελε των ονειδισμών μου ον υπόπτευσα, ότι τα κρίματά σου Χριστά. Ιδού επεθύμησα τα σεντολά σου, εν τη δικαιοσύνη σου ζήσον με. Και έλθει επ' εμέ το ελαιό σου, Κύριε, το σωτήριόν σου κατά το λόγον σου. Και αποκριθήσω με τις ονειδίζουσιμοι λόγων ότι ήλπισα επί της λόγης σου. Και μη περιέλυσε εκ του στόματός μου λόγων αληθείας έως φόδρα, επί της κρίμασής σου επήλπισα. Και φυλάξω τον νόμον σου διαπαντός εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Και επορευόμην εν πλατισμό ότι τα συντολά σου εξεζήτησα. Και ελάλουν εν τις μαρτυρίες σου εναντίον βασιλέων και ουκ ισχυνόμην. Και μελέτων εν τις εντολές σου ασιγάπησα σφόδρα. Και ήρα τα σχήρας μου προς τα συντολά σου ασιγάπησα, και ειδολέσχουν εν της δικαιώμασής σου. Μνήστη των λόγων σου το δούλο σου, όν υπήλπισάς μη. Αυτή με παρεκάλεσεν εν ταπεινώση μου ότι το λόγιόν σου έζησέ με. Υπερήφανη παρινόμουν έως φόδρα, από δε του νόμου σου ούκ εξέκλεινα. Εμνήστην το κρυμάτων σου απεώνος, Κύριε, και παρεκλήθην. Αφημία κατέσχε με απαμαρτωλών των εγκαταλειπανόντων των νόμων σου. Ψαλτά ήσαν με τα δικαιώματά σου εν τόπο παροικίας μου. Εμνήστην ενικτή του όνοματός σου, Κύριε, και εφύλαξα των νόμων σου. Αυτή εγεννήθημη ότι τα δικαιώματά σου εξεζήτησα. Μερίζ μου, η Κύριε, είπα του φυλάξεσαι των νόμων σου. Εδεήθην το προσώπο σου εν όλη η καρδία μου, ελέησόν με κατά το λόγιόν σου. Διελογισάμην τα σοδού σου και επέστρεψα τους πόδας μου εις τα μαρτυριά σου. Ητιμάστην και ου καταράχθην του φυλάξετε τα συντολά σου. Σχοινία αμαρτωλών περιεπλάκησάν μη και του νόμου σου καπελαθόμην. Μεσονύκτιον εξηγερώμην το εξομολογίστεσαι επί τα κρίματα της δικαιοσύνης σου. Μέτοχος εγώ εμεί πάντων των φοβουμένων σε και των φυλασσόντων τα συντολά σου. Το ελέος σου, Κύριε, πλήρης η γη, τα δικαιώματά σου δίδαξόν με. Χριστότητα επίησας μετά του δούλου σου, Κύριε, κατά των λόγων σου. Χριστότητα και παιδείαν και γνώσιν διδαξόν με ότι τις συντολές σου επίστευσα. Πρώτου με ταπεινωθήν εγώ επλημέλησα, δια τούτου το λόγιόν σου εφύλαξα. Χριστός εσύ, Κύριε, και εν τη Χριστότητή σου δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Επληθύνθη επ' εμέ αδικία υπερηφάνων, εγώ δεν όλη η καρδία μου εξερευνήσω τα συντολά σου. Ετηρώθη ως γάλα η καρδία αυτών, εγώ δεν των νόμων σου εμελέτησα. Αγαθόν με ότι ταπείνωσάς με, όπως αν μάθω τα δικαιώματά σου. Αγαθός με ο νόμος του στόματός σου υπερ χιλιάδας χρυσίου και αργυρίου. Εχείρες σου επίησαν με και έπλασαν με. Συνέτησόν με και μαθήσω με τα συντολά σου. Οι φοβούμενοι είσαι, όψοντέ με και εφρανθίσονται, ότι στους λόγους σου επήλπισα. Έγνον, Κύριε, ότι δικαιοσύνη τα κρίματά σου και αληθεία η ταπείνωσάς με. Γεννηθεί το δι το ελαιό σου, του παρακαλέσε με κατά το λόγιόν σου, το δούλο σου. Ελθέτω σαν μη εκτιμή σου και ζήσω, ότι ο νόμος σου μελέτη μου εστίν. Εσχενθήτω σαν υπερήφανοι ότι αδίκως νόμισαν εις εμέ, εγώ δε αδολεσχήσω εν τες εντολές σου. Επιστρεψά το σαν με οι φοβούμενοι είσαι και γενώσκονται στα μαρτυριά σου. Γεννηθεί το η καρδιά μου άμωμος εν της δικαιώμασής σου, όπως αν μη εσχυνθώ. Εκλείπει στο σωτηριόν σου η ψυχή μου εις τους λόγους σου επήλπισα. Εξέλιπον οι οφθαλμού μου εις το λόγιόν σου λέγοντες, πότε παρακαλέσεις με. Ότι γεννήθην ως ασκός εν πάχνη, τα δικαιώματά σου ούκ επελαθόμην. Πόσε εις είναι η μέρα του δούλου σου. Πότε ποιήσεις με εκ των καταδιωκόντων με κρίσιν. Διηγήσαν τόμοι παράνομη αδολεσχίας, αλούχος ο νόμος σου, Κύριε. Πάσε εντολές σου αλήθεια. Αδίκως κατεδίωξάν με, βοήθησόν με. Παραβραχή συνετέλεσάν με εν τη γη, εγώ δε ούκ εγκατέλειπον τα σεντολά σου. Κατά το ελαιό σου ζήσον με και φυλάξω τα μαρτύρια του στόματός σου. Εις τον αιώνα, Κύριε, ο λόγος σου διαμένει εν το ουρανό. Εις γενεάν και γενεάν η αληθειά σου, εθεμελίουσα στην γην και διαμένει.
Τη διατάξη σου διαμένει ημέρα ότι τα σύμπαντα δούλασα. Ημί ότι ο νόμος σου μελέτη μου εστί, τότε αναπολόμηνεν την ταπεινώση μου. Εις τον αιώνα ούμοι επιλάθω με των δικαιωμάτων σου, ότι εν αυτής εζησάς με. Σώσι μη εγώ, σώσον με, ότι τα δικαιώματά σου εξεζήτησα. Εμέ υπέμειναν αμαρτωλή του απολέσε με, τα μαρτύριά σου συνήκα. Πάση συντελείας είδων πέρας, πλατεία η εντολή σου σφόδρα. Ως ηγάπησα τον νόμον σου, Κύριε, όλην την ημέραν μελέτη μου εστίν. Υπέρ τους εχθρούς με σοφισάς με την εντολήν σου, ότι στον αιώνα εμεί εστίν. Υπέρ πάντα στους διδάσκοντες με συνήκα, ότι τα μαρτύριά σου μελέτη μου εστίν. Υπέρ πρεσβυτέρου συνήκα, ότι τα σεντολά σου εξεζήτησα. Εκ πάσης οδού πονηράς εκόλλησα τους πόδας μου, όπως αν φυλάξω τους λόγους σου. Από των κρυμάτων σου ξέκλεινα, ότι σύ ενομοθέτησάς με. Ως γλυκαία το λαρυγγί μου τα λογιά σου, υπερμέλη το στοματί μου. Από των εντολών σου συνήκα, δια τούτο εμίσησα πάσα οδόν αδικίας. Λίχνος της ποσίμου ο νόμος σου και φως της τρίβης μου. Όμωσα και αίσθησα του φυλάξεσαι τα κρίματα της δικαιοσύνης σου. Εταπεινώθηνε ως φόδρα, Κύριε, ζήσον με κατά των λόγων σου. Τα εκούσια του στόματός μου ευδόκησον δι, Κύριε, και τα κρίματά σου διδαξών με. Η ψυχή μου εν τες χερσής του διαπαντός, και του νόμου σου καπελαθόμην. Έθεν το αμαρτωλή παγίδα μη, και εκ των εντολών σου κεπλανήθην. Εκληρονόμησα τα μαρτύριά σου στον αιώνα, ότι αγαλίαμα της καρδίας μου εισήν. Έκλεινα την καρδία μου του ποιήσει τα δικαιώματά σου στον αιώνα διαντάμιυσιν. Παρανόμως εμίσησα τον δε νόμο σου ηγάπησα. Βοηθός μου και αντιλήπτορ μου εσύ, εις τους λόγους σου επίλπισα. Εκλίνατε απ' εμού πονηρευόμενοι, και εξερευνήσω τα σεντολάς του Θεού μου. Αντιλαβού μου κατά το λόγιόν σου και ζήσον με, και μη κατεσχύνεις με από τις προσδοκίες μου. Βοήθησόν με και σωθήσον με, και μελετήσον της δικαιώμασής σου διαπαντός. Εξουδένωσας πάντα στους αποστατούντας από των δικαιωμάτων σου, ότι άδικον το ενθύμημα αυτών. Παραβαίνοντες ελογισάμιν πάντα στους αμαρτωλούς της γης. Δια τούτου ηγάπησα τα μαρτύριά σου. Καθήλωσον εκ του φόβου σου τα σάρκας μου, από γάρ των κρυμάτων σου εφοβήθην. Επίσα κρίμα και δικαιοσύνην, μη παραδός με της αδικούσιμε. Έκδεξε των δούλων σου εις αγαθών, μη συκοφαντισάτωσάν με υπερήφανη. Η οφθαλμή μου εξέλιπον εις το σωτηριόν σου, και εις το λόγιον της δικαιοσύνης σου. Ποίησον μετά το δούλο σου κατά το έλεος σου, και τα δικαιώματά σου διδαξών με. Δούλος σου είμαι εγώ, συνέτησόν με, και γνώσω με τα μαρτυριά σου. Καιρός του ποιήσε το Κυρίο διασκέδασον των νόμων σου. Δια τούτο ηγάπησα τα σεντολά σου υπερχρησίων και τοπάζιων. Δια τούτο προσπάσας τα σεντολά σου κατορθούμην, πάσαν οδόν άδικον εμίσησα. Θαυμαστά τα μαρτυριά σου. Δια τούτο εξερεύνησε αυτά η ψυχή μου. Η δήλωση των λόγων σου φωτιεί, και συνετεί νηπίους. Το στόμα μου ίνιξα και ήλκησα πνεύμα, ότι τα συντολά σου επεπόθουν. Επίβλεψον επ' εμέ και ελέησόν με κατά το κρίμα των αγαπώντων το όνομά σου. Τα διαβήματά μου κατεύθυνον κατά το λόγιόν σου, και μη κατακυριευσάτο μου πάσα ανομία. Λύτρωσέ με από συκοφαντίας ανθρώπων, και φυλάξω τα συντολά σου. Το πρόσωπον σου επίφανον επί των δούλων σου, και δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Διεξόδους υδάτος κατέδυσαν οι οφθαλμοί μου, επί ούκ εφύλαξε των νόμων σου. Δίκαιος η Κύριε και ευθεία η κρίση σου, ενετήλω δικαιοσύνην, τα μαρτύριά σου και αλήθειαν σφόδρα. Εξέτηξέ με ο ζήλος σου, ότι επελάθοντο των λόγων σου οι εχθροί μου. Πεπειρωμένον το λόγιόν σου σφόδρα, και ο δούλος σου ηγάπησεν αυτό. Νεότερος εγώ ημί και εξουδενωμένος, τα δικαιώματά σου ούκ επελαθόμην. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα, και ο νόμος σου αλήθεια. Θλίψεις και ανάγκη ευρωσάν με, έντολές σου μελέτη μου. Δικαιοσύνη τα μαρτύριά σου στον αιώνα, συνέτησόν με και ζήσομαι. Εκέκραξα εν όλη καρδία μου, επάκουσον μου Κύριε, τα δικαιώματά σου εξητήσω. Εκέκραξάσι, σώσον με, και φυλάξω τα μαρτυριά σου. Προέφθασαν αορία και εκέκραξα στους λόγους σου επίλπισα. Προέφθασαν οι οφθαλμοί μου προς όρθρον του μελετάν τα λόγια σου. Της φωνής μου άκουσον, Κύριε, κατά το ελαιό σου, κατά το κρίμα σου ζήσον με. Προσήγγισαν οι καταδιώκοντες με ανομία, από δε του νόμου σου εμακρύνθησαν. Εγγύσει, Κύριε, και πάσε οδή σου αλήθεια. Καταρχάς έγνων εκ των μαρτυρίων σου, ότι στον αιώνα θεμελίωσας αυτά. Είδε την ταπείνωσή μου και εξελούμε, ότι του νόμου σου καπελαθόμην. Κρίνουν την κρίση μου και λύτρωσέ με, δια των λόγων σου ζήσον με. Μακράν από αμαρτωλών σωτηρία, ότι τα δικαιώματά σου ούκ εξεζήτησαν. Η εκτιρμή σου πολύ, Κύριε, κατά το κρίμα σου ζήσον με.
Πολλοί εκδιώκοντές με και θλίβοντές με εκ των μαρτυρίων σου καξέκλεινα. Είδω να συνετούντες και εξαιτικόμην ότι τα λόγια σου ούκ εφυλάξαντο. Είδε ότι τα συντολά σου ηγάπησα, Κύριε, εν το ελέη σου ζήσον με. Αρχή των λόγων σου αλήθεια και στον αιώνα πάντα τα κρίματα της δικαιοσύνης σου. Άρχοντες κατεδίωξαν με δωρεάν και από των λόγων σου εδηλίασεν η καρδία μου. Αγαλιάσομαι εγώ επί τα λόγια σου όσο ευρίσκον σκύλα πολλά. Αδικίαν εμίσησα και ευδελιξάμιν των δε νόμων σου ηγάπησα. Επτάκης της ημέρας είναι σάσε επί τα κρίματα της δικαιοσύνης σου. Ειρήνη πολύ της αγαπώσει των νόμων σου και ουκ έστειν αυτή σκάνδαλον. Προσεδώκον των σωτηριών σου, Κύριε, και τα εντολά σου ηγάπησα. Εφύλαξεν η ψυχή μου τα μαρτύριά σου και ηγάπησεν αυτά σφόδρα. Εφύλαξα τα εντολά σου και τα μαρτύριά σου ότι πάσε εωδή μου εναντίον σου, Κύριε. Εγκισάτου η δέσεις μου ενώπιον σου, Κύριε, κατά το λόγιόν σου συνετισόν με. Εισέλθει το αξίωμά μου ενώπιον σου, Κύριε, κατά το λόγιόν σου ρίσε με. Εξερεύξε το τα χείλη μου ύμνων όταν διδάξεις με τα δικαιώματά σου. Θέγξε το η γλώσσα μου τα λόγια σου ότι πάσε εντολές σου δικαιοσύνη. Γενέστο η χείρ σου του σώσε με ότι τα συντολά σου ηρετισάμιν. Επεπόθησε το σωτηριόν σου, Κύριε, και ο νόμος σου μελέτη μου εστί. Ζήσετε η ψυχή μου και ενέσισε και τα κρίματά σου βοηθήσιμη. Επλανήθηνος πρόβατον απολολός. Ζήτησον των δούλων σου, ότι τα συντολά σου ούκ επελαθών. Αμήν.